μαζί, tap, μπράβο ρε εσύ, αυτό το μου θέλω σήμερα, έτσι ακριβώς, όλοι μαζί ένα tap, μπαμ, θα ανέβουμε. Έλα καβαλιάτσο, καλημέρα Τζινάρ. Και εγώ αυτό λέω, αλλά δεν... Όχι εντάξει, μια χαρά πάμε. Περίεργες ερωτήσεις, νομίζω ότι δεν μπορώ να απαντήσω κάτι τέτοιο. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για το 30 φλάκι. Καλημέρα Νίκο. Μπορείς να κάνεις, λέει, έχω κάνει πολλές φορές. Κάνεις και κοιλιακούς. Κοιλιακούς, κοίταξε να δεις, είναι το πρόβλημα του ότι δεν έχω κάπου να πιάσω τα πόδια. Το μόνο μέρος που έχω να πιάσω τα πόδια μου είναι κάτω από το κούφωμα. Το ξεριζώνουμε, δεν το ξεριζώνουμε το κούφωμα. Είμαι σε αυτή τη φάση, αλλά ναι. Έχεις κάποια... Ναι, έχω Γιάννη, μπορείς να μπεις στο inacute.com και να μπεις στο πρώτο. Big sash, what? Όλα Τζέι. Για δες τι χρώμα έχει η ντουλάπα, λέει. Δεν ξέρω, τη βλέπω εδώ και 3,5 χρόνια και ακόμη μπορώ τι χρώμα έχει. Καλημέρα, λέει, μη θυμάσαι μου. Μη μου λες όνομα, πες μου τι έχουμε πει μεταξύ μας, αυτά πιο πολύ θα τα θυμάμαι. Γιατί παιδιά σας έχω πει, με ονόματα δεν τα πάω καθόλου καλά. Κάθαρα δεν τα πάω καθόλου καλά. Είμαι από αυτούς τους ανθρώπους που τους λέτε το όνομα την πρώτη στιγμή που γνωρίζεστε και μετά από 5 λεπτά δεν το θυμάμαι καν. Είμαι από αυτούς, δεν το κρύβω, δεν μπορώ να το κρύψω, τι να κάνω. Καλημέρα Ελισάβε. Γιατί αρχίζει, λέει, να απαντάω στο Insta, γιατί δεν έχω 2 μηνύματα. Άμα είχα 2 μηνύματα θα σου έλεγα οκ, ναι, έχεις δίκιο, αργό, δεν απαντάω, έχεις δίκιο. Αλλά όταν τα μηνύματα είναι τόσο πολλά όσα έχω εγώ στο Insta, κάνω σκέψου κάθε μέρα 2 και 3 ώρες απαντάω και πάλι έρχονται άνθρωποι και μου λένε μου απαντάς. Δεν μπορώ να τα κάνω, δυστυχώς, δεν είμαι ρομπότ. Απλά μιλούσαμε, λέει, στο Insta. Έχασα το account, με κάνεις το άλλο, έχασα το account, πώς το κάνετε εσείς, γιατί, τι συμβαίνει. Κάνεις και άλλο live, βιντεοκλήσεις κάνω προς το παρόν, αλλά θα αρχίσουν και τα live μου σιγά σιγά, περιμένω λίγο να πέσει η θερμοκρασία για να μπορέσω να κάνω κάποια πράγματα, γιατί δεν μπορώ με τη ζέστη, δεν μπορώ καθόλου, σας το έχω πει, δεν αντέχω. Σώνω. Γιατί κάθεσαι πάνω στο πάτωμα, γιατί είναι το πιο εύκολος τρόπος και να έρθω κοντά στην κάμερα, είμαι με ένα έτσι, έρχομαι και να πάω πίσω να κάνω push-ups, είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Τώρα, να κάθομαι σε μια καρέκλα, δεν έχω κανένα πρόβλημα, προφανώς έχω κάνει και live που καθόμαστε σε καρέκλα, αλλά δεν είχαμε το challenge, δεν είχαμε τις προκλήσεις έτσι που κάνουμε push-ups και τα σχετικά, οπότε... Άμα κάνουμε σε μια καρέκλα, κάθε φορά που φτάνουμε τα 50k likes θα σηκώνουμε, θα βάζω την καρέκλα στην άκρη, που δεν θα με βολεύει και πολύ. Γιατί άμα φέρω την άνταση, δεν χωράω και εγώ και η άνταση εδώ πέρα για να κάνω το push-ups, τι να κάνω.